Να καλησπέρισω σε αυτό το σημείο τον κύριο Χάρη Μαμουλάκη, είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Γεια σας και σας ευχαριστώ πολύ για τη σύνδεση αυτή, κύριε Μαμουλάκη. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε Σαλαπάτα, καλησπέρα στους τηλεθεατές και τηλεθεάτριές μας. Λοιπόν, υψηλό το ενδιαφέρον, μαζική συμμετοχή, είναι και αυτό ένα πρώτο πολύ θετικό μήνυμα. Ναι, αναμφίβολα. Νομίζω ότι η σημερινή μέρα, η δεύτερη Κυριακή, η δεύτερη ουσιαστικά κάλπη, επιβεβαίωσε αυτή την ισορρευμένη δυναμική που ήδη από την προηγούμενη Κυριακή βιώσαμε. Και μάλιστα, κύριε Σαλαπάτα, νομίζω ότι βιώνουμε και κάτι καινοτόμο. Δηλαδή, το πλήθος των ανθρώπων, των συμπολιτών μας που ήρθαν στην κάλπη σήμερα, και ακόμα και τώρα, να πούμε ότι σε 10 λεπτά από τώρα θα κλείσουν επίσημα μετά την παράταση που δόθη η κάλπη, είναι ότι είναι σχεδόν το ίδιο. Δηλαδή, σχεδόν ο ίδιος αριθμός συμμετοχόντων, ψηφισάντων της προηγούμενης Κυριακής με την παρούσα. Αυτό είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει μεταπολιτευτικά για κανένα κόμμα από τα υπόλοιπα. Αριθμητικά είναι το ίδιο το προφίλ, βέβαια, δεν ξέρετε. Και αυτό τι αντίκτυπο θα έχει ενδεχομένως στο αποτέλεσμα, σαφώς. Θα φανεί όμως και αυτό. Ναι, ναι, θα φανεί. Θα φανεί στην πορεία. Αυτό όμως που νομίζω είναι πολύ σημαντικό, κύριε Σαλαπάτα, είναι ότι σε λιγότερο από 2 ώρες ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχει ένα νέο ή μια νέα πρόεδρο. Και η κοινωνία θα έχει πλέον μία νέα διέξοδο. Και αναμφίβολα η πατρίδα μας μία νέα προοπτική. Αυτό είναι το βασικό για μας. Και βέβαια θα κληθούμε από τη Δευτέρα κιόλας να σηκώσουμε μανίκια, όποιος και αν είναι ο πρόεδρος, για να μπορέσουμε ενωμένοι, μουνιασμένοι, να προχωρήσουμε παρακάτω. Και τι να κάνουμε, να κάνουμε αυτό που ο ίδιος ο ελληνικός λαός μας ανέθεσε, μια δομική αξιωματική αντιπολίτευση με επιχειρήματα τεκμηριωμένη, ώστε πλέον να μπούμε πραγματικά αυτό που είπε ο Αλέξης Τσίπρας λίγο πριν, σε μια τροχιά προοδευτικής διακυβέρνησης την επόμενη μέρα. Ωραία. Αυτός είναι ο στόχος και προαπαιτούμενο βέβαια αυτού του στόχου είναι η ενότητα. Το τονίζω, ενότητα, ενότητα, ενότητα. Λοιπόν, κύριε Μαμουλάκη, εσείς έχετε εκφραστεί ανοιχτά υπέρ του κυρίου Κασελάκη και θέλω λίγο να σας ρωτήσω σε τι κόμμα θεωρείτε ότι θα ηγηθεί. Ο ίδιος έχει δηλώσει χαρακτηριστικά ότι θα αρχίσω νέο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Οφείλω να πω ότι πέραν του Στέφανου του Κασελάκη, που έχει αναπτύξει μια τεράστια δυναμική, έχει επιτύχει αυτό που ήταν ένα ζητούμενο για μας τα τελευταία χρόνια, μια γύρωση στην κοινωνία, όχι μόνο μέσα από, από όρους επικοινωνίας ψηφιακής, αλλά και με πραγματικούς όρους. Αυτό άλλωστε αποκρισταλώθηκε με τη συμμετοχή των συμπολιτών μας, που ήρθαν 2 φορές να στηρίξουν την προσπάθεια όλων των υποψηφίων βεβαίως, αλλά έχουμε και την Εύθυνη Αξιόγλου και τον περιβάλλον, τον στελεχειακό Πούτιν. Περιβάλλει ουσιαστικά που είναι άξια στελέχη με τεχνογνωσία και εμπειρία και όλοι μαζί μπορούμε να συνθέσουμε και ναι, να μετεξελίξουμε. Αν θέλετε και με θεωρητική σκοπιά, να δούμε το ΣΥΡΙΖΑ, ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κεντροαριστερό κόμμα με πατριωτικό αντίκτυπο, είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, ειδικά τις μέρες που ζούμε, για να προχωρήσουμε την επόμενη μέρα. Θεωρείτε ότι αν επικρατήσει ο κύριος Κασελάκης, έχει αποδείξει μέχρι τώρα ότι μπορεί να σταθεί ως πολιτικός αρχηγός? Προσέξτε, ο πολιτικός αρχηγός είναι ένα πρόσωπο που σίγουρα πρέπει να έχει δεξιότητες και χαρίσματα. Το κρίσιμο είναι η ηγετική ομάδα. Δηλαδή, από ποιους ανθρώπους και ποια στελέχη θα μπορούσαν να τον περιβάλλουν για να προχωρήσουν παρακάτω. Τα εχέγγυα υπάρχουν, αναμφίβολα. Αυτό δεν χρειάζεται να ανατρέξουμε μόνο στο βιογραφικό, αλλά γενικότερα θεωρώ ότι είναι μια περίπτωση και ένας άνθρωπος που το γνωρίζω και προσωπικά από την Εκλογική Επιτροπή του Μαΐου. Νομίζω ότι έχει τις δυνατότητες, στήριξη απαιτείται και αυτό που σας είπα, ο κοινός παρονομαστής και το πολιτικά, αν θέλετε, επίδικο για την επόμενη μέρα, είναι η ενότητα του χώρου. Ένας ομογενοποιημένος, ενωμένος και κεντροαριστερός χώρος μπορεί να πετύχει πολλά. Πολλοί βέβαια προεξοφλούν τη διάσπαση του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Μαμουλάκη, και το αποδίδουν ενδεχομένως και στην διαφορά που πιθανότατα θα έχουν οι δύο, ότι αυτό θα καθορίσει δηλαδή την εξέλιξη. Θεωρώ ότι πάντοτε υπάρχει ένας κίνδυνος μέσα από μια σωστρεφή διαδικασία, όπως είναι οι σωματικές εκλογές για επικεφαλής πρόεδρο, αλλά νομίζω ότι αυτό θα αποδειχθεί. Θα επικρατήσει η σύναση, θα επικρατήσει η συντροφικότητα, η συλλογικότητα και ο κοινός σκοπός. Που είναι ένας και μόνος, να ξαναφέρουμε το ΣΥΡΙΖΑ σε κυβερνητική τροχιά. Μάλιστα. Μία πρώτη αποκρισταλωμένη εικόνα, πότε εκτιμάτε ότι θα την έχουμε? Η αίσθησή μου, κύριε Σαλαπάτα, είναι ότι γύρω στις 10:30 περίπου, δηλαδή μία μισή ώρα μετά το επίσημο κλείσιμο της κάλπης, θα έχουμε μία πολύ καλή εικόνα. Γύρω στις 11 νομίζω θα έχουμε σχεδόν το τελικό αποτέλεσμα, δεδομένου ότι ψηφιακά πλέον μέσω του τάμπλετ μπορείτε και η Κεντρική Εφορευτική Επιτροπή έχει ανακοινώσει ότι εντός διόρου, μετά το κλείσιμο της κάλπης, θα είναι σε θέση να το ανακοινώσει. Οπότε νομίζω λίγο πριν τα μεσάνυχτα θα έχουμε μία σαφέστατη εικόνα. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά σε αυτό το σημείο. Να είστε εγώ καλά. Σας ευχαριστώ.